Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Τι έχω στα χέρια μου, Mini 5 Pro και θα κάνουμε την πρώτη πτήση. Πραγματικά είναι πρώτη πτήση, παιδιά. Δεν έχω κάνει μόνος μου πτήση και καλά προετοιμασίας και να σας πω ότι και δεν ξέρω κι εγώ. Είναι πρώτη πτήση, πρώτη φορά θα το βάλουμε κάτω και θα δοκιμάσουμε και την μπαταρία του Mini 4 Pro να δούμε αν είναι συμβατή τελικά ή δεν είναι. Θα κάνουμε όμως πρώτα την πρώτη πτήση, να δούμε πώς πετάει το Mini 5 Pro, να δούμε έτσι λίγο τις δυνατότητες του περιγραφικά, όχι πολύ λεπτομέρεια, και θα ξεκινήσω βγάζοντας την ζώνη, προστατευτικό όπως θέλετε πέστε το. Έχω βάλει και ένα ND όπως βλέπετε, ND8, έτσι να το γυρίσω λίγο καλύτερα, ND8 γιατί είναι μεσημέρι, ο ήλιος είναι ντάλα και καλό είναι να βάλουμε ένα ND για να κόψουμε λίγο την φωτεινότητα. Ενεργοποιήσαμε το DJI RC2 και πάμε τώρα να ανοίξουμε το Mini 5 Pro. Φυσικά έχω φάει λίγο μπαταρία, παιδιά. Βλέπω ότι ανοίγει με το που ανοίγεις τα ποδαράκια. Αυτό το πράγμα θα το αλλάξω τώρα από το μενού γιατί δεν μ' αρέσει. Το είχε και το Flip. Προφανώς και αυτό θα έχει, νομίζω, λοιπόν, SD card. Πρώτη φορά όπως βλέπετε. Και πάμε να δούμε, μέχρι να πιάσει και δορυφόρους, να δούμε πώς απενεργοποιείς το Automatic Power On. Λοιπόν, να το. Στο Safety, Power and Battery, Unfold Arm to Power On. Fold down to power off. Δεν το θέλω αυτό. Δεν το θέλω και αυτό. Οπότε τώρα λειτουργεί όπως και το Mini 4 Pro. Έπρεπε να πατήσουμε το κουμπάκι. Έτσι τώρα πρέπει να πατήσουμε το κουμπάκι και αυτό. Λοιπόν, αυτό βολεύει γιατί έχει, αν θυμάμαι καλά, κουμπάκι εδώ πέρα στο πλάι με το οποίο θα μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά mods όπως κάναμε και στο Flip. Αλλά θα το δούμε κάποια άλλη στιγμή. Το έχουμε βάλει κάτω, 28 δορυφόρους, automatic 30 frames. Θα βάλω να γράφει. Νομίζω ότι είμαι όλα καλά. Και κάτι έχω κάνει. Όχι, εντάξει, δουλεύει. Είναι όλα καλά, έχω κλείσει, για να δω. Να κλείσουμε και το Wi-Fi. Και πάμε να απογειωθούμε. Να απομακρυνθούμε και λίγο. Το Mini 5 Pro, παιδιά, είναι στον αέρα. Είναι αρκετά σταθερό. Ήθελα να πάω από την πάνω πλευρά, ρε παιδιά, αλλά έχουν εκεί πέρα με την οικοδομή και δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ σταθερό. Ο ήχος του παίζει να είναι και λίγο πιο κάτω από το Mini 4 Pro ή τέλος πάντων η τονικότητα. Αλλά γενικότερα νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε λίγο μέσα. Όπως βλέπετε, μπαταρία έχω 84% γιατί έκανα όλες τις σχετικές αναβαθμίσεις. Κλασικά πρέπει να κάνεις 10 ώρες αναβαθμίσεις. Λοιπόν, πρώτη φορά, πρώτη πτήση, δεν θα πάμε μακριά. Γράφουμε βίντεο στο αυτόματο. Παίρνω ύψος 30 μέτρα. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Και για να δούμε. Εν τω μεταξύ είναι και καινούργιο το RC2. Σκληρή, μοχλή, ξέρετε, και τα λοιπά, και μου κάνει αίσθηση. Φαίνεται πάρα πολύ καλό. Εγώ είμαι και πίσω από ένα δέντρο τώρα, το οποίο δεν είναι καθόλου καλό για το σήμα αυτό. Φαίνεται πολύ smooth γενικότερα. Και βλέπω εκεί έχει και ένα επί 2, που σημαίνει ότι μπορεί να κάνει zoom. Φυσικά ψηφιακό. Πάρα πολύ καλό. Στην πτυτική του πολύ καλό. Μόλις τώρα παρατήρησα ότι ξέχασα να βάλω τις γραμμές, τις οποίες εγώ τις βάζω πάντα γιατί με βολεύουνε, τα grid lines, τα οποία είναι εδώ. Λέω και εγώ κάτι λείπει από την οθόνη, κάτι λείπει, και είναι τα grid lines. Λοιπόν, από εδώ είναι ο ήλιος, οπότε θα πάω από την άλλη πλευρά να κοιτάξω που είναι λιγότερα, δεν είναι τόσο έντονα τα πράγματα, και σε αυτό το σημείο να δούμε αυτό το επί 2 τι κάνει. Κάνει zoom ψηφιακό, ωραίο, πολύ καλό, πάρα πολύ καλό, πολύ καλό, μπράβο.
Πολύ καλό, έχω εντυπωσιαστεί παιδιά. Πολύ καλό. Λοιπόν, φαντάζομαι θα μπορείς να το κάνεις και με τη δεξιά ροδελίτσα, η οποία πάει μέχρι επί 3, αλλά προφανώς βάζει κόκο μέσα, εντάξει. Θα σταματήσω εδώ το βίντεο, θα γυρίσω σε φωτογραφίες. Παιδιά, είμαι όλα στο auto, έτσι, όλα στο auto. Λοιπόν, εδώ τι λέει, resolution 12 MP, έχει μέχρι 50 MP, 4 προστήρια για να εκμεταλλευτούμε όλο τον αισθητήρα και πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες, να δούμε τι γίνεται και πάλι επί 2 θα δοκιμάσω για να δούμε αν έχει θόρυβο ή όχι. Πολύ καλυπτητική ικανότητα παιδιά, πάρα πολύ ικανοποιημένος. Θα γυρίσω από εδώ, να έχουμε πίσω στην πλάτη τον ήλιο βασικά, οπότε θα γυρίσω και θα πάω να κάνω πανόραμα. Εντάξει, τώρα θα μου βγάλει, έχει και το free, πολύ ωραία. Εγώ θα πάω στο κλασικό αυτό που μου αρέσει και θα του πατήσω να μας βγάλει και το πανόραμα για να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά, η πτυτική του ικανότητα είναι φοβερή. Βλέπετε απάνω έχει εμφανίσει ότι πάει και μέχρι μείον 180 μοίρες το gimbal και θα το κάνουμε και αυτό. Να περιμένουμε να τελειώσει λίγο το πανόραμα. Όλα αυτά σας τα βάζω να βλέπετε ποιότητα και θέλω λίγο να πάω να δω. Δεν έχω ιδέα πώς γυρίζει. Καταρχάς εδώ εντάξει γυρίζει κάθετα, αλλά πάει και παραπάνω. Για να δούμε. Με το χέρι δεν πάει. Πρέπει να είναι κάποιος συνδυασμός πλήκτρων και κάποιας ροδελίτσας, την οποία δεν την έχω δει, άρα δεν μπορώ να το κάνω. Θα τραβήξουμε και ένα, για να δούμε λιγάκι, αφού είμαστε που είμαστε εδώ, θα βάλω και αυτό εδώ, εντάξει, focus track, κανονικότατα, πάρε και αυτόν εδώ να τον ακολουθήσουμε. Παιδιά, δουλεύουν όλα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Κάτσε να βγάλω το focus track, δεν το χρειαζόμαστε και το μόνο που θα κάνω είναι να έρθω εδώ και να κάνουμε ένα vertical, έτσι, ένα short ας πούμε, αλλά να μας βοηθήσει λίγο το focus track enable, ούτως ώστε να κάνουμε, να πατήσω και μία εγγραφή, να είναι σταθερό και να μην χρειάζεται να κάνουμε συνδυασμό εμείς και απλά να ακολουθεί το σημείο. Ωραίο, έτυχε και πέρασα και 2 νταλίκες. Πάρα πολύ καλά. Σε αυτό το σημείο σταματάω και ξαναγυρνάω και θα βγάλω και ένα βίντεο. Κάτσε να φύγω λίγο από εδώ. Εν τω μεταξύ και έναν λίγο ρηπές της έχει. Δεν είναι και πώς το λένε, άπνοια τελείως. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα όπως βλέπω. Θέλω εδώ πέρα, βλέπετε είναι ο ήλιος πόσο πολύ. Λοιπόν, για να δούμε, θέλω με το zoom, κάτσε να πάω και λίγο πιο πίσω. Πολύ καλό παιδιά, τι να σας πω, δεν ξέρω. Και δουλεύει και με το zoom και πατάω record και κάνουμε εδώ ένα circle να δούμε, ψηφιακό zoom. Μας έβγαλε εκεί κάτι περίεργο, οπότε δορυφόρους έχουμε. Κάτι έκανε η κάμερα εκεί, ένα περίεργο, και έρχομαι εδώ στο σημείο που είμαι να γυρίσω πίσω. Μάλλον κάτι μπερδεύτηκε. Εν τω μεταξύ είμαι επί 2 ρε παιδιά. Λέω κι εγώ, τι γίνεται και τα βλέπω όλα τόσο κοντά ενώ δεν είναι. Λοιπόν, στο επί 2 κάτι μας έκανε εκεί πέρα και μπερδεύτηκε. Δεν είναι ακόμα, μου φαίνεται. Ίσως θέλει κάποιο update και τα λοιπά να βελτιωθεί, γιατί όταν ήμουν στο επί 2 και κάναμε track, έβγαλε αυτό το error που είδατε, preparing to take off, ό,τι να είναι, και ήμασταν στον αέρα. Εγώ λέω να κάνουμε άλλη μία. Είμαστε αυτόματο και γράφει. Να πάμε εδώ.
και να κάνουμε έτσι, να πάμε λίγο προς τα μέσα, ίσα ίσα, για να πούμε ότι καλύψαμε και λίγη απόσταση, και να γυρίσουμε. Πάντως, παιδιά, η πτυτική του ικανότητα είναι πάρα πολύ καλή. Βλέπω αντιδράει πάρα πολύ καλά. Μας έκανε αυτό το περίεργο εκεί με την πολυκατοικία όταν το έκανα 2 επί. Δεν μας το έκανε όταν ήμασταν 1 επί, οπότε δεν ξέρω, να δοκιμάσετε κάπου με 2 επί, αλλά να είσαστε σε λίγο ελεγχόμενο χώρο. Το GPS είναι 36, δηλαδή έχει πιάσει ό,τι περνάει από πάνω, και προχωράμε λίγο παρακάτω και στα 600 μέτρα θα γυρίσω ίσα ίσα για να πούμε ότι καλύψαμε λίγο απόσταση. Να υπενθυμίσω ότι έχω βάλει ένα ND, το οποίο όμως δεν νομίζω να βοηθάει και πάρα πολύ, να σου πω την αλήθεια, επειδή είμαστε στο ότο. Παρόλα αυτά εγώ το έβαλα. Αντίθετα, αν σε αυτό το σημείο πάκιο του πω φύγε από ότο, κάρφωσε το ISO στο 100, τότε θα έχει νόημα, γιατί πλέον ρίχνουμε το shutter speed και με αυτόν τον τρόπο κάνουμε τις κινήσεις να φαίνονται πιο φυσικές. Όλα αυτά τα βίντεο φυσικά, παιδιά, θα τα βλέπετε κανονικά και όχι από το χειριστήριο, για να μπορέσετε να δείτε και την ποιότητα. Προφανώς θα κάνουμε νυχτερινή πτήση, δεν το συζητάω, με μία ίντσα φακό είναι δεδομένο ότι θα κάνουμε νυχτερινή πτήση, αλλά ακολουθούν και πάρα πολλά άλλα βίντεο ακόμα για το Mini 5 Pro, οπότε να μείνετε συντονισμένοι. Έρχομαι εγώ σιγά σιγά για την προσγείωσή μας. Πρώτη πτήση, πολύ ικανοποιημένος, εκτός από εκείνο το περίεργο που μας έκανε. Κατά τα άλλα είμαστε μια χαρά. Γι' αυτό σας λέω να κάνετε πτήσεις έτσι ώστε σε περίπτωση που γίνει κάποια στραβή ή κάτι περίεργο να είστε εξοικειωμένοι και να μην αντιδράσετε με πανικό. Να αντιδράσετε όσο γίνεται πιο ήρεμα για να μην υπάρχει πρόβλημα. Εγώ αυτό που κάνω συνήθως όταν με βλέπετε, και θα το ξέρετε ίσως και από άλλα βίντεο, παλαιότερα όταν μου συμβαίνει κάτι, όταν γίνεται κάτι απρόσμενο, απλά σταματάω να μιλάω. Το έχετε παρατηρήσει ίσως. Πάμε για την προσγείωση, την πρώτη προσγείωση του Mini 5 Pro. Και είμαστε κάτω. Σταματάω και το βίντεο. Παιδιά, δεν έχω να πω τίποτα σε αυτή. Το μόνο που έχω να πω είναι μην κάνετε active track με επί 2, γιατί μπορεί να σας βγάλει αυτό το error. Κατά τα άλλα, όλα τα άλλα δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Την ποιότητα των βίντεο και των φωτογραφιών θα τα δούμε μαζί την ώρα που θα κάνω editing, γιατί και εγώ, όπως σας είπα, είναι η πρώτη πτήση. Σας έχω τάξει όμως και κάτι για το τέλος που έχει να κάνει με την μπαταρία του Mini 4 Pro. Έχω μια μπαταρία εδώ που είναι του Mini 4 Pro και είναι η Plus, η μεγάλη. Θα πάμε να δοκιμάσουμε, να τη βάλουμε μέσα, να δούμε αν πετάει. Γιατί είχε υποθεί ότι δεν θα είναι συμβατές οι μπαταρίες του Mini 4 Pro με το Mini 5 Pro. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, αφαιρούμε προσεκτικά την μπαταριούλα μας και βάζουμε την μπαταρία του Mini 4 Pro που είναι και η Plus κιόλας. Βλέπετε, είναι και διαφορετικό το χρώμα. Δεν μας απασχολεί καθόλου, όμως πάμε κάτω να το ενεργοποιήσουμε και να δούμε. Δουλεύει ή δεν δουλεύει, ρε παιδιά? Για πάμε να δούμε. Ενεργοποιώ το Mini 5 Pro με την μπαταρία και περιμένουμε να δούμε αν θα συνδεθεί με το χειριστήριο. Λοιπόν, καταρχάς έχει ενεργοποιηθεί. Aircraft weighs over 250 with current battery installed, not compliant with EU regulations for C0. Εντάξει, το ξέρουμε αυτό, ok. Home point updated. Εν τω μεταξύ, να σας πω ότι από C0 που το πετάω τώρα γιατί είναι η πρώτη φορά, μπορούμε να το κάνουμε C1. Και μάλιστα να δούμε κιόλας, μιας και το είπα, πάμε μέσα λίγο, να δούμε safety max altitude 120 μέτρα. Άμα το κάνετε C1 το drone, αυτό θα γίνει max altitude. Θα μπορείτε να πάτε στην εφαρμογή μέχρι 500 που βολεύει για να ανεβαίνετε λόφους και τα λοιπά, τα έχουμε πει. Λοιπόν, προς το παρόν εγώ το έχω C0, θα το κάνω C1 και θα δείξω τη διαδικασία. Έχω βάλει την Plus μπαταρία, μου λέει ότι είμαι πάνω από 250 γραμμάρια και με τα regulations και τα λοιπά, αλλά πάμε να δούμε αν απογειώνεται, παιδιά. GPS έχω και μάλιστα αυτή τη στιγμή πετάω με την μπαταρία Plus του Mini 4 Pro. Το βλέπετε από πίσω και πετάει κανονικότατα
δεν βλέπω κάποια συμβατότητα, να σας πω την αλήθεια, παρά μόνο το μήνυμα που λέει ότι δεν είναι compliant με τους ευρωπαϊκούς κανονισμούς. Ερχόμαστε πίσω και όπως βλέπετε μια χαρά κάνει πτήση και έρχομαι λίγο και πιο κοντά για να τη δείτε. Βλέπετε ότι η μπαταρία του Mini 4 Pro είναι γκρι ανοιχτό, ενώ το Mini 5 Pro είναι πιο σκούρο, το έχουν κάνει πιο σκούρο, το έχουν κάνει στα χρώματα του Mavic 4 Pro. Μια χαρά εγώ βλέπω να δουλεύει, παιδιά, και πάμε για την τελευταία προσγείωση και μετά από αυτή τη δοκιμή που κάναμε. Για πρώτη πτήση νομίζω δεν έχουμε να δείξουμε κάτι άλλο. Τα υπόλοιπα έρχονται σε επόμενα βίντεο. Θα δείξουμε και τα φίλτρα, αλλά θα τα δείξω στον οδηγό για αρχάριους για το Mini 5 Pro. Θα είναι ένα πολύ αναλυτικό βίντεο που θα τα δείχνει όλα βήμα-βήμα, πώς τα κάνουμε κτλ. Νομίζω ότι αύριο θα βγει στο κανάλι το βίντεο με τον οδηγό για αρχάριους. Προφανώς θα ακολουθήσουν δοκιμές, range test, δοκιμές στα mode. Να έχουμε υπόψη μας και αυτό το 2EP που μου έκανε αυτό το πρόβλημα εκεί πέρα. Και μέχρι στιγμής όλα καλά, παιδιά, καλές πτήσεις και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά!